Γεια σας φίλες και φίλοι του Black Ace. Σήμερα θα κάνω μια πρόβλεψη. Λοιπόν, και εσείς βλέπετε. Λοιπόν, θα διαλέξω δύο φύλλα, για παράδειγμα το 10. Ναι, το 10. Να το, και καλύτερα να φαίνεται. Και ένα τζόκερ. Βασικά μπορώ και να όποιο θέλω. Αλλά θα ήθελα τζόκερ. Λοιπόν, ή μάλλον το 10 να το αλλάξω. Ναι, το 10 θα το κάνω 8, ok. Αλλάζω το 10 και το κάνω 8. Λοιπόν, οπότε έχουμε τζόκερ και 8. Κλείνουμε την τράπουλα. Και έχουμε και λέμε. Θα μου πεις stop. Πες ότι λέει stop εδώ πέρα. Λέω ok και πάμε. Θα μοιράσω την τράπουλα. Θα μοιράσω την τράπουλα σε δύο ίσα μέρη. Ωραία. Και αυτό που έκανα τώρα, μοίρασα την τράπουλα σε δύο ίσα μέρη, έχει γίνει μια πρόβλεψη, διότι εγώ εδώ πέρα είχα τζόκερ και 8, τζόκερ λάθος, και 8, ωραία, και εδώ πέρα έχω 8 και τζόκερ. Λοιπόν, τώρα αυτό πώς γίνεται, να το φτάρει. Τώρα αυτό πώς γίνεται, λοιπόν. Σε αυτό το κόλπο, όταν κάνεις spare το έχω σε ένα άλλο βιντεάκι μου. Ψάξεις στη σελίδα του Black Ace και θα το βρείτε το βιντεάκι. Κάνεις spare και ουσιαστικά κοιτάς τα δύο πρώτα φύλλα, τα οποία είναι τζόκερ και 8. Ξανά τζόκερ και 8. Τώρα δεν χρειάζεται, δηλαδή τώρα δεν βοηθάει και η κάμερα. Είναι τζόκερ και 8, σας το λέω εγώ. Και ψάχνετε τώρα στην τράπουλα για ένα τζόκερ και ένα 8, τα οποία τα έχω βρει. Και λέτε ότι με αυτά θα γίνει μια πρόβλεψη. Θα μαντέψετε κάτι, για παράδειγμα. Οπότε αφήνετε στην άκρη. Καθώς παίρνετε την τράπουλα, θα πείτε στον θεατή σας να πει stop. Και το 8 και το τζόκερ έχουν μπει κάτω. Stop, για παράδειγμα, εδώ πέρα. Και λες τώρα θα μοιράσω την τράπουλα σε δύο ίσα μέρη. Ώστε το 8 και το τζόκερ από τη στιγμή που ήταν κάτω να έχουν ανέβει πάνω. Και λες να έγινε σωστή η πρόβλεψη, διότι εδώ πέρα έχω τζόκερ και εδώ πέρα έχω τζόκερ. Και εδώ πέρα έχω 8 και εδώ πέρα έχω 8. Ελπίζω να σας άρεσε το κόλπο. Black Ace. Σε λίγο καιρό θα έχουμε καινούργια κάμερα και δεν θα δυσκολευόμαστε, διότι έχω λάπτοπ. Black Ace.